Σήμερα φτιάχνουμε το πιο εύκολο cheesecake που έχετε δοκιμάσει ποτέ σε 10 λεπτά με γεύση πραλίνα φυτικού. Για να ξεκινήσουμε, έχουμε μια βάση η οποία αποτελείται από τα πιο ωραία μπισκότα που υπάρχουν, που ξέρετε ποια είναι, μαζί με βούτυρο. Οπότε πάμε αυτά να τα κάνουμε σρύψαλα στο μίξερ. Βάζω και τα υπόλοιπα. Σειρά έχει το λιμένο βούτυρο. Έχω μια κυκλική φόρμα. Είναι καλό να πάρετε μια που θα έχει περίπου 20 εκατοστά διάμετρο για να βγει ψηλό το cheesecake και να δείχνει ακόμη καλύτερο. Την ίδια βάση μπορείτε να κάνετε και σε πολλές άλλες συνταγές, όπως είχαμε κάνει στο βίντεο με το brownie με τον Τάσο Αντωνίου, το οποίο μπορείτε να δείτε εδώ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τη βάση. Πατάω. Μπορείτε να κάνετε και τυχώματα αν και δεν είναι απαραίτητο. Και αυτό πάει στο ψυγείο ίσα ίσα μέχρι να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Είναι επίσης εύκολη και η γέμιση. Θέλουμε 2 τυριά μασκαρπόνε και τυρί κρέμα. Μπορείτε στην ποσότητα που σας δίνω να βάλετε ή μόνο το ένα ή μόνο το άλλο. Δεν έχουμε κανένα θέμα. Και απλά πρέπει λίγο να τα αφρατέψω, να γίνει πιο λίγο το μείγμα, να μην έχει υγροβολάκια μετά από τυρί κρέμα και μασκαρπόνε. Και ήρθε η ώρα για τον πρωταγωνιστή της συνταγής, που είναι η πραλίνα. Έχω έτοιμη τη βάση και σε αυτή θα προσθέσω το μείγμα και το απλώνω σε όλη την επιφάνεια. Και για το τελείωμα έχω καραμελώσει φουντούκια. Αλλιώς βάζετε σκέτα αν δεν θέλετε να τα καραμελώσετε. Και όλο όσο έπρεπε να κάνουμε ήταν μόνο αυτά. Μέσα σε 10 λεπτά φτιάξαμε γλυκάρα. Πρέπει όμως να κάτσει στο ψυγείο για σίγουρα 5 ώρες, 4 με 5 ώρες και είναι έτοιμο. Σε περίπτωση που σας περισσέψει λίγο από τη γέννηση, βάζετε ένα μπολάκι όπως έκανα εδώ και βάζετε από πάνω τα φουντούκια. Τέλεια. Αλλά το γλυκό μας είναι έτοιμο. Εγώ το έκανα από πριν σε μια άλλη φόρμα. Δείτε πόσο ωραίο φαίνεται, είναι τέλειο. Και ελπίζω να βγει από τη φόρμα και γι' αυτό αγχώνομαι. Αυτή είναι η γλυκάρα μας. Πάμε να κόψουμε μία γωνία. Παρόλο που με μία τέτοια συνταγή κάποιος περιμένει ότι θα είναι σούπερ γλυκό, επειδή έχουμε την κατάλληλη ποσότητα στα τυριά και την κατάλληλη ποσότητα στην πραλίνα, είναι ακριβώς η γεύση που θέλουμε. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε. Ήταν μια συνταγάρα. Please φτιάξτε το γιατί είναι super εύκολο. Υπομονή μόνο στο ψυγείο. Και ακολουθήστε σε όλα τα social media, Facebook, Twitter, Instagram και Snapchat. Και φυσικά κάντε subscribe στο κανάλι για να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις, αν πατήσετε και το καμπανάκι. Και αυτά από το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο. Και πραγματικά...